Γεια σου παιδιά, τώρα εδώ και σήμερα θα παίξουμε Jurassic Block και στο Roblox. Παίζουν 7K άτομα, είναι πολύ διάσημο παιχνίδι. Θα συζητήσω στο Jurassic World και στους δεινόσαυρους. Ουσιαστικά μόνο με δεινόσαυρους παίζεις. Και σε ένα άλλο μου κινητό, σε ένα άλλο μου account έχω πάρα πολλούς δεινόσαυρους. Ωστόσο θέλω να πάρω και εδώ. Έχουμε μαζέψει εδώ συγκεκριμένα αυτή τη στιγμή 265 coins και παίζεις με άλλους χαρακτήρες, με άλλους δεινόσαυρους δηλαδή, και παίρνεις κάτι πορτοκαλί για λεφτά και από τις κατσίκες που κερδίζουν με 2 hit. Δείτε. Βάλαμε 70 damage και κέρδισα έναν σε PvP πριν που ήταν 4-5 άτομα ήδη με εμένα και κέρδισα 2 άτομα και τέλος γλύψα, άφησα με πολύ λίγο τέλος. Κάποιος είναι ένας σπινός τώρα, οπότε κάνω κάτι άλλο ώστε να είμαστε προστατευμένοι, γιατί ο σπινόσαυρος μας έχει. Έχουμε 2 ήχους, τον ένα που δείτε και το δεύτερο. Και τον δεύτερο. Και δείτε, εκεί είναι ένας γιγανωτός, όχι, ένας απατόσαυρος για να τρώμε τη μάχη. Ένας γιγανωτός. Βλέπετε το ability του απατόσαυρου. Δηλαδή άλλος είναι 2v1. Δηλαδή είναι το που τρέχει βασικά, οπότε 2v1. Ο σπινόσαυρος είναι πολύ δυνατός και άλλος πάλι mime. Φεύγει τώρα. Βασιλιάς μας από το εισόδος. Το βλέπετε μαζί. Αλλά πίτσα φαίνεται. Θα το γράψουμε με Hi. Και παίρνει στην όσο. Ο ένας έχασε και ξαναμπήκε. Και ήδη όπως θα χάσει. Κάτσε να φύγουμε πια από το βορειόσο ή απατός από τα κάπου κοντά. Ο ένας δελεφόσαυρος κάνει επίθεση. Και εδώ στην άστα που κατά πάσα πιθανότητα είναι δηλαδή οι φίλοι ή οι αγάπη. Τώρα κάνουμε τρία. Και ένας πυραμίδας δεν ξέρει. Έχετε στρεμάσει. Σίγουρα δεν μπορώ να τα βάλω μόνος μου με ένα από την νότα. Σίγουρα θα βάζω. Όλα δεν το θες σίγουρα.
Κανένας αφοσιωμένος στην ίσο. Πρέπει να δούμε το Jurassic Park 3 είναι αυτό. Έτσι και να φτιάξουμε πίσω. Και μια παιδιά. Ναι, δεν πρόκειται να κάτσει. Αυτός. Μάλλον δεν το έχουν μάθει τρόπο. Λοιπόν, και αυτό τώρα προκαλεί είναι 50 coins, δηλαδή συνολικά τώρα στο παιχνίδι έχω μαζέψει παραπάνω. Απλά τώρα που παίζω εδώ, ενώ κανονικά έχω μαζέψει 100-200 παραπάνω, γιατί έπαιζα και άλλες φορές και τώρα εδώ έχω μαζέψει. Αυτό είναι εδώ. Άλλο πήγε ξανά πίσω. Έχουμε εδώ. Αυτό δεν μας ακολουθεί. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Stupid. Μην να το γράψω. Είναι dinosaurs. Έχουμε μαζεμένα 325. 600 κάνει. 900. Λοιπόν, ναι, όπως βλέπετε έχει πάρα πολλά είδη δεινοσαύρου. Μέχρι και διμετρόδοντα έχει. Και γιγανοτόσα. Και τον Indominus Rex. Απλά τους έχουν αλλάξει τις ονομασίες. Και λογικό. Και έχει άλλους δεινόσαυρους. Αυτούς εδώ, Scorpion Rex, τους δεινόσαυρους. Σουχομίμους. 1500. T-Rex 2000. Ο τύραννος, ο βασιλιάς T-Rex, ουσιαστικά ο βασιλιάς του χιονιού, δεινόσαυρος είναι, που υπήρξε. Και είναι όπως βλέπετε και τέλος πάντων, ναι. Πάμε να παίξουμε μεγάλη μήμο, μεγάλη μάιμος δηλαδή. Αν είναι υβρίδιος. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε και... ναι, και πάμε. Θέλουμε να μαζέψουμε τα πάνω, ναι, τελικά τα τiny coins τότε είναι. Μπρο, οκ, κατάλαβα, εσύ το δεσμεύσα. Αυτά το θα βρω.
Αν και θα μπορούσα να το κερδίσω, απλά δεν έπαιξα καλά. Πάμε από το πάνω, έχουμε εδώ βασικά. Ωραία. Πάμε εδώ να πάρουμε αυτά τα πορτοκαλιά να πάρουμε για να πάρουμε Dino Coins. Ο Βασιλιάς T-Rex, παιδιά. Γιατί είναι επικίνδυνος και θα μας φάει. Οπότε καλύτερα. Και εκεί που λέγαμε για το T-Rex, έχει και εδώ. Πήραμε αυτό το άλλο. Νομίζω το πήραμε δεξιά. Αυτό το 25. Ναι, το πήραμε νομίζω. Σε τσάκ να φάμε επίθεση από τον τεράστιο γιγάντη του Ροσπινόσαυρο του Jurassic Park 3. Καταφέραμε όμως και κερδίσαμε. Οπότε και θα πάρουμε και αυτό εδώ. Ναι, ξέχασα να το βάλω bulk. Και έχουμε 425. Και τώρα πάμε κάπου έτσι γενικά, δεν ξέρω. Θα μαζέψουμε 900 για να πάρουμε το καρνότο. Καλύτερα να φύγουμε. Έχουμε εδώ. Ένα ωραίο μεζεδάκι. Έχουμε και το T-Rex εδώ. Σε παρακολουθεί. Το καλό είναι ότι πήραμε αυτά τα πραγματάκια. Και τώρα είναι η ευκαιρία να πάμε κι άλλα. Αρκεί να βρούμε. Και μόλις είπα να βρούμε μακάρι, βρήκαμε τα δύο πρώτα. Και ανεβήκαμε στα 500 κάτι. Εντάξει, μας κοροϊδεύει τώρα. Ωραία. Δεν το πήραμε τόσο εύκολα. Και μια κατσίκα έξτρα.
Δηλαδή τι άλλο καλύτερο να μας συμβεί. Παιδιά πάμε κάτω. Λοιπόν, ωραία. Αυτό είναι το ένα καλό. Τώρα πρέπει να βρούμε κάποιο μέρος έτσι. Καλό να πάμε να πάμε κι άλλο. Γιατί είναι. Τα χρειαζόμαστε. Γιατί πήγαμε αυτό κατευθείαν. Και πήραμε 705 έχουμε. Κατευθείαν το μεταξύ πήγαμε και τα πήραμε. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε μεγάλη μαγμούς. Αύριο θα με δείτε να παίζουμε. Είμαι κερατός το βρήμα και τον Οκτώβριο. Ναι, τέλος πάντων, ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe, κουδουνάκι, καμπανάκι, επίσης share το βίντεο στους φίλους για να το δουν. Comments στο για το τι θέλετε άλλο να παίξω. Και ναι, τέλος πάντων αυτό το βίντεο. Like, subscribe, καμπανάκι, κουδουνάκι, καμπανάκι, τέλος πάντων, ναι. Και εμείς τα λέμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά και εμείς τα λέμε, γεια.